Γεια σας παιδιά, τι κάνετε, πώς είστε? Και σήμερα θα παίξουμε το Stumble Up Part 2. Δεν πήρα gems. Το Stumble Up θα ανεβεί σε άλλο βιντεάκι, δεν το έχω κάνει equip ακόμα. Και έχω 1516 gems, θα βάλω κι άλλα κτλ. Αλλά ήρθε η ώρα του Part 2 για το Stumble Up, που θα προσπαθήσουμε να το τερματίσουμε. Και ας ευχηθούμε ότι θα το τερματίσουμε, γιατί αν είναι λάθος, μάλλον θα μου πάρει πολύ καιρό να το τερματίσω. Και πιστέψτε με, σχεδόν κάθε 2 μέρες, π.χ. ανέβασα βίντεο τη Τετάρτη και θα ανεβεί και άλλο βίντεο σήμερα την Παρασκευή. Ανεβάζω σχεδόν κάθε 2 μέρες βιντεάκι. Σχεδόν κάθε 2 μέρες. Ωραία, τύχει και μια φορά που δεν θα ανεβάσω, καταλάβατε, δεν πειράζει. Έχω κι άλλο. Έτσι δεν τα βλέπουν πολύ τα βίντεο μου, ρίπ. Και τώρα πάμε να παίξουμε αυτό εδώ. Κλείνουμε και το Nintendo. Έπαιζα το νέο FC24. Υγεία πάνω απ' όλα. Έχω φτάσει στο δεύτερο κόσμο, αλλά μίσαρα ένα dive και ναι. Εν τω μεταξύ ήρθε το νέο Stumble Pass, η νέα σεζόν. Και εντάξει όλα. Μπορεί να φαίνεται και το background που έχει το Stumble, guys. Είδα ότι μπήκαν τα price box. Κοίταξα το Stumble Pass και μου λέει ότι έχει τα price box. Και μετά που το ξανακοίταξα δεν μου τα είχε. Δεν ξέρω τι πάει λάθος, για να κάνω εγώ κάτι λάθος. Αλλά εντάξει, τώρα τα πάω χάλια. Έχω κάνει χάλια χρόνο, κυριολεκτικά τώρα. Κυριολεκτικά, guys, έχω κάνει χάλια χρόνο. Όπως έλεγα, εντάξει, δεν θυμάμαι τι έλεγα, είναι αλήθεια, γιατί έκανα πάση στο βίντεο, γιατί έπεσα και μίσαρα το καινούριο κόλπο που είχα μάθει. Αλλά τέλος πάντων, έχω φτάσει μέχρι το δεύτερο κόσμο, όπως είπα, και μίσαρα το dive. Και ναι, θα ανεβούν μάλλον πάρα πολλά part μέχρι να το τερματίσω. Βέβαια τα πιο πολλά θα είναι κανένα 5 λεπτό βίντεο, και το μεγαλύτερο μάλλον θα είναι το τελευταίο. Υποθέτω μέχρι το τέλος του χρόνου να έχω ανεβάσει καμιά 30 part επίσης. Αλλά τέλος πάντων, παίζω με τον tryhard τρόπο εγώ αυτή τη στιγμή. Θα κάνω κάτι όπου παίζει να το μετανιώσω, αλλά δεν πειράζει. Ναι, δεν το μετάνιωσα. Πάμε. Τώρα με ρωτήσε, αφού έχεις όλα αυτά τα skin, γιατί πήρες το skin του Πινόκιο? Το είδα και μ' άρεσε. Έχω στόχο να πάρω όλα τα rare skin. Πες να είναι πανδύσκολο. Πες να είναι πανδύσκολα, αλλά τι να κάνουμε. Καλά, υπάρχουν άτομα που είναι πιο pay to win από μένα και τα έχουν όλα τα rare. Υγεία τώρα, μωρέ, ποιος νοιάζεται? Είμαστε στο πειρατικό πλοίο. Αν πέσω τώρα, τελείωσε το βίντεο, δεν με νοιάζει, μπρο. Okay, this was, bruh. Ναι, ας πούμε ότι θα συνεχίσουμε γιατί δεν πέσαμε κάτω-κάτω, έτσι. Ας πούμε αυτό. Συνεχίζω επειδή δεν έπεσα κάτω-κάτω. Πρέπει να πάμε στα ψάρια τουλάχιστον. Εντάξει, το βίντεο είναι ήδη 4 λεπτά. Πόσο να γίνει αυτό το βίντεο? Κάνα 8 λεπτό εγώ λέω, γιατί είναι δεύτερο. Οπότε εντάξει, και αυτό να είναι λίγο μεγάλο. Όχι!
Οπότε δυστυχώς αυτό ήταν το δεύτερο βίντεο. Ελπίζω να σας άρεσε. Βίντεο με το Stumble Pass θα έρθει μάλλον την επόμενη εβδομάδα που θα το έχω τερματίσει χωρίς να δώσω τα gems μου. Εκτός αν βάλω και άλλα gems, δεν ξέρει ποτέ κανείς. Οπότε τα λέμε σε επόμενο part Stumble Up, όπου εύχομαι να τα πάω καλύτερα.